πλέον εγχείρημα επανένταξης του οποιοδήποτε, ναι μεν είναι υποχρέωση της πολιτείας ουσιαστικά να δημιουργήσει τις ευκαιρίες που πρέπει να δημιουργήσει τόσο ώστε έναν άτομο να μπορεί να έχει μια πραγματική δεύτερη ευκαιρία να επανενταχθεί πίσω στην πολιτεία και στην κοινωνία. Και διάφορα τα νομοθετήματα και οι νόμοι που προσπαθούν να πετύχουν τούτη την επανένταξη και τη δεύτερη ευκαιρία, την πραγματική δεύτερη ευκαιρία. Όμως ακόμα και σε τα νομοθετήματα βλέπουμε ότι υπάρχουν προβλήματα, όπως παράδειγμα ο νόμος που προνοεί για την αποκατάσταση κάποιου, δηλαδή του πότε μπορεί κάποιος να έχει ξανά λευκό ποινικό μήτρο. Η ίδια η νομοθεσία προνοεί ότι για οποιοδήποτε καταδικάστηκε σε ποινή φυλάκισης πάνω από 4 έτη, τότε αυτόματα και για μια ζωή διαβίου έχει λερωμένο έναν ποινικό μητρό. Και δεν μπορεί ποτέ του ούτε καν να αποταθεί ξανά στο δικαστήριο για να καθαρίσει αυτόν τον ποινικό του μητρό. Όταν η ποινή είναι μεταξύ 2 και 4 ετών, θα πρέπει υποχρεωτικά να απευθυνθεί στο δικαστήριο για να ξαναδιεκδικήσει να έχει ένα λευκό ποινικό μήτρο. Οπότε βλέπετε αμέσως ότι ένα μεγάλο μέρος των ανθρώπων που πάνε στη φυλακή ή καταδικάζονται σε ποινή φυλάκισης, ο ίδιος ο νόμος τους απαγορεύει από το να απευθυνθούν καν πίσω στη δικαιοσύνη για να μπορέσουν να διεκδικήσουν να έχουν ξανά κάποτε στη ζωή τους ένα λευκό ποινικό μήτρο. Την ίδια ώρα, όλο και περισσότερα επαγγέλματα στη βάση της Βουλής και των νομοθεσιών που περνάει η Βουλή κάνουν το υποχρεωτικό να έχεις λευκό ποινικό μητρό. Είτε είσαι επαγγελματίας οδηγός, είτε είσαι σε άλλα επαγγέλματα, θεωρούμε ότι αντί να χαλαρώνουμε το θέμα με το λευκό ποινικό μητρό, πάμε από την αντίθετη κατεύθυνση και βάλουμε το συνέχεια και όλων και σε περισσότερα επαγγέλματα να είσαι κάτοχος λευκού ποινικού μητρού, χωρίς την ίδια ώρα να προσαρμόζουμε τον νόμο της αποκατάστασης, δηλαδή τουλάχιστον να δίνουμε το δικαίωμα σε τους ανθρώπους να απευθυνθούν σε ένα δικαστήριο και να παρουσιάσουν την υπόθεση τους και την περίπτωση τους σε ένα δικαστήριο, σε μια προσπάθεια να τους ξαναδοθεί ένα λευκό ποινικό μητρό για να μπορούν να ακολουθήσουν το επάγγελμα που θέλουν να ακολουθήσουν. Έχει παραδείγματα τα οποία μπορεί να καταδικαστήκαν πριν 30 χρόνια σε έναν ποινικό αδίκημα και μια ζωή να είχαν επαγγελματική αδιανοήγηση, ταξιτζίες ή λεωφορειακίες κτλ. Και στην ανανέωση φέτος της άδειας τους πρόκειψε το ζήτημα και ήταν πάρα πολλοί ο κόσμος που έπρεπε να απευθυνθεί στα δικαστήρια για να μπορέσει να ζητήσει να του δοθεί ένα λευκό ποινικό μήτρο. Σκεφτείτε έναν άτομο το οποίο μπορεί να περάσαν και 30 χρόνια από την καταδίκη του. Σύμφωνα με την τροποποίηση που έκαμε πρόσφατα η Βουλή και ζητούσε από αυτούς τους ανθρώπους λευκό ποινικό μήτρο, παρά το ότι εργάζονταν τόσα χρόνια επαγγελματίες οδηγοί, σήμερα πρέπει να αποταθούν πίσω στα δικαστήρια και να ξαναβιώσουν το τι έγκλημα διαπράξαν και ποιο ήταν το ποινικό αδίκημα που διαπράξαν τον καιρό που ήταν, ξέρω εγώ, 20 χρονών, ας πούμε. Που είναι ένα μικρό παράδειγμα του πώς η πολιτεία ως έναν βαθμό δεν σκέφτεται έτσι λίγο πιο προσεκτικά το όλο θέμα επανένταξης των ανθρώπων, όχι μόνο των ανθρώπων που πέρασαν πολλά χρόνια, αλλά και των ανθρώπων που να επανενταχθούν σήμερα πίσω στην πολιτεία. Και είναι τούτο που λέμε ότι πρέπει να αποφασίσουμε σαν πολιτεία και κοινωνία ότι πράγματι μας ενδιαφέρει να έχουν αυτά τα άτομα σωστό σοφρονισμό και σωστή επανένταξη. Και ο λόγος που πρέπει να μας ενδιαφέρει είναι επειδή προφανώς αυτά τα άτομα όταν τελειώσουν και ολοκληρώσουν την ποινή φυλάκισης τους, εμείς σαν πολίτες θέλουμε να πιστεύουμε ότι αφού περάσαν μέσα από το σύστημα της πολιτείας που προνοεί για το σοφρονισμό τους και την επανένταξη τους, πέρασαν με επιτυχία το πρόγραμμα και πλέον είναι σε μια καλύτερη θέση και έχουν απομακρυνθεί από το έγκλημα. Και τους έχει δοθεί μια δεύτερη ευκαιρία, πραγματική δεύτερη ευκαιρία, και άρα θα κρατήσουν τον εαυτό τους μακριά από το έγκλημα. Γι' αυτό που μας ενδιαφέρει να τη χάνουν σωστού σοφρονισμού και σωστή επανένταξη. Επειδή αν δεν το πετυχαίνουμε το πράγμα, σημαίνει ότι κάνουμε ουσιαστικά μια μεγάλη τρύπα στο νερό και το έγκλημα μηνίσκει όπως είναι και συνεχίζει.